δεν θα απαντήσω. Το σχέδιο είναι μακιαβελικό. Και άκουγα προηγουμένως τον εκπρόσωπο της κυβερνητικής παράταξης που μας κάλεσε να κάνουμε αντινεοφιλελεύθερο αγώνα. Και αναρωτιόμουν πόσο να γελάσω, όχι αν θα γελάσω. Ποιος ψήφισε το τέταρτο μνημόνιο, το κόρτη και το υπερταμείο για 99 χρόνια. Ποιος συμμάχησε στο τρίτο μνημόνιο, μαζί με όλο το μνημονιακό νεοφιλελεύθερο συρφετό της αντιπολιτευόμενης συμπολίτευσης, της Νέας Δημοκρατίας, Πασόκ, Ποτάμι και όλου αυτού του συρφετού. Γιατί αυτή είναι η πραγματικότητα, συνάδελφοι. Η κυβέρνησή σας είναι η πιο βαθιά ταξική κυβέρνηση. Και δεν έχει μόνο αυτό το ρόλο, έχει το ρόλο να ανασυγκροτήσει τον ελληνικό καπιταλιστικό σχηματισμό την εποχή της κρίσης. Ο Αρμαγεδόνας δεν είναι πίσω μας μόνο, είναι και μπροστά μας. Αυτή η κυβέρνηση ανέλαβε να περάσει όσα δεν κατόρθωσε να περάσει τα προηγούμενα χρόνια το Πασόκ και η Νέα Δημοκρατία. Στο πλευρό τους όλοι είναι νέκοι. Όλοι όσοι ψήφισαν και υποστήριξαν το ναι το καλοκαίρι πέρσι, μαζί με τους νενέτους της ΓΕΣΕ, του κρατικού και εργοδοτικού συνδικαλισμού και παντός κυβερνητικού συνδικαλισμού, από την ΔΑΡ και την ΠΑΣ μέχρι τα ΣΥΝΕΠ και την ΕΡΑ και όπως αλλιώς ονομαστούν. Ενώ και το κυβερνητικό συνδικαλισμό των Ελληνών. Όλοι οι Φίλιδες και οι Λιάκοι, οι δικοί σας υπουργοί, εξονημένοι υπερασπιστές των σαλονιών της εργαλειοθήκης του ΟΟΣΑ και των βέλτιστων πρακτικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι οποίες έχουν εξαφανίσει πανευρωπαϊκά κάθε εκμάδα δημόσιας εκπαίδευσης. Αγκαλιά, ναι, αγκαλιά, με όλο το νεοσυντηρητικό οχετό της Διαματοπούλου και του Αρβανιτόπουλου, με τους Φορτσάκηδες και τους Κίνηδες, τους θυμάστε φαντάζομαι, των υπουργών που εσείς είχατε πρώτο τα τραπέζι πίστα στα παραταξιακά σας συνέδρια, όλη η συντηρητική μούχλα που ακούει δημόσιο και δωρεάν και παθαίνει αλλεργία. Είναι τουλάχιστον προκλητικό και το λέω έτσι. Σε αυτήν εδώ την αίθουσα να υπερασπίζεστε το σχολείο της Διαμαντοπούλου και να εγκαλείτε τις παρεμβάσεις που το αντιπάλευσαν με πάθος. Η μεγαλύτερη, και θα το πω, καριόλα της εκπαίδευσης που γεννήθηκαν το ευέλικτο σχολείο της αγοράς, της φίλιας, της αδιοριστίας και των απολύσεων. Να σας θυμίσω το σχολείο του 38-48. Θέλετε μήπως να σας πω τι πρόβλεπε το 38-48 για τους διορισμούς? Θέλετε μήπως να σας θυμίσω τι πρόβλεπε το σχολείο αυτό για την αυτοαξιολόγηση και την αξιολόγηση που το 2010 μπόρεσαν και ακύρωσαν χιλιάδες σχολικές μονάδες και σύλλογοι διδασκόντων που αρνήθηκαν τότε κιόλας να ενταχθούν σε αυτό? Θέλετε μήπως να σας θυμίσω ότι αυτό το σχολείο εισήγαγε μαζικά τα ΕΣΠΑ στην εκπαίδευση, κρατώντας τους αναπληρωτές μονίμως αναπληρωτές, χτυπώντας έτσι κάθε δικαίωμα? Να σας θυμίσω πως οι συμβάσεις ΕΣΠΑ αυτού του σχολείου που εσείς υπερασπίζεστε και κατηγορείτε τις παρεμβάσεις ότι το αντιπάλεψαν ήταν λευκές, χωρίς μισθό και εργασιακά δικαιώματα, γιατί προετοίμαζαν τις συμβάσεις των ωφελούμενων που ζούμε σήμερα. Να σας θυμίσω επίσης ότι αν απέκτησαν μισθό και ασφαλιστικά δικαιώματα, οφείλεται στον αγώνα με στάσεις εργασίας και επισχέσεις από το Μάιο του 2010 και μέχρι και το Μάιο του 2011 που πρωταγωνίστησαν οι παρεμβάσεις και την λεγόμενη εκπαίδευση. Ή νομίζετε ότι το σχολείο είναι μόνο ρολόγιο πρόγραμμα? Να σας θυμίσω πως είπε ο Αρβανιτόπουλος αμέσως μετά να επεκτείνει αυτό το σχολείο της Διαματοπούλου σε συνθήκες μνημονίου, κόβοντας θέσεις στα ολοήμερα και χαρακτηρίζοντας τα πάντα πιλωτικά προγράμματα, τα τμήματα ένταξης, μετακινώντας εκπαιδευτικούς και πάει λέγοντας. Όλα αυτά συγκροτούσαν, συνάδελφοι, το νέο σχολείο που εμείς αντιπαλέψαμε με πάθος, σε αντίθεση με εσάς που το υπερασπιστήκατε όπως το υπερασπίζεστε και τώρα. Αν είχαμε αποσιωπήσει τότε στο σχολείο της Διαματοπούλου και του Αρβανιτόπουλου, τώρα η εκπαίδευση θα ήταν αγνώριστη. Τα δικαιώματα εντελώς ανυπαρκτά
Και οι αναπληρωτές πιο δούλοι και από τους δούλους εργαζόμενους στο Κοτσόβολο και τον Ιαννό. Γι' αυτό και ο Φίλης, πιστός στο ρόλο του τίλερ του ΟΣΑ, το επεκτείνει στη βασική του λογική. Είναι σχολείο φτηνό και αγοραίο, χωρίς δασκάλους τα ολοήμερα, που θα λειτουργεί ευέλικτα. Η υπογράμμιση του είναι το σχολείο Χιλός, που θα προσαρμόζεται στις μνημονιακές και ευρωνεωσιακές επιταγές, λειτουργώντας με ό,τι έχει. Ευέλικτος Χιλός, ώστε να διδάσκει όποιος περισσεύει. Ο δάσκαλος στη γυμναστική και τα εικαστικά, γιατί λείπει ο γυμναστής και ο εικαστικός. Ο μουσικός, αύριο μεθαύριο την ώρα των εικαστικών, με ένα σεμινάριο, γιατί θα λείπει επίσης. Και επίσης ο δάσκαλος της γενικής την παράλληλη στήριξη, και ο φυσικός στη φυσική. Και όλοι μαζί τις ώρες του ολοημέρου, γιατί θα λείπει ο δάσκαλος. Αυτό είναι το βασικό χαρακτηριστικό της αντιδραστικής τομής της υπουργικής απόφασης. Η πλήρης αντιεκπαιδευτική ευελιξία, η ευελιξία της Διαμαντοπούλου δηλαδή, που δεν σέβεται εργασιακά δικαιώματα, αντικείμενα, ορολόγια προγράμματα και μορφωτικά δικαιώματα των μαθητών, αλλά λειτουργεί με όρους αγοράς, με φτηνιάρικες προσφορές όπως οι επιχειρήσεις και με τον κατακαιρματισμό της γνώσης. Ναι, τον κατακαιρματισμό της γνώσης ως βασική δομική λειτουργία του αναλυτικού προγράμματος που δεν το άλλαξατε. Πρέπει να δούμε το στόχο και να σταματήσουμε να εγκλωβιζόμαστε στα μέτρα, συνάδελφοι. Απολύσεις, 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 αντιδραστική ευελιξία. Και να είμαστε σαφείς. 10.000 απολύσεις στην εκπαίδευση. Δεν είναι αστεία πράγματα. Είναι 20 χαλιβουργίες μαζεμένες. Δεν μπορούν να αντιμετωπιστούν με τρόπο απλό. Δεν θέλει αποσιωπητικά, ούτε εισαγωγικά σε τίποτα. Κανείς εκπαιδευτικός δεν περισσεύει. Κανένα πιέψιλο δεν περισσεύει από αυτό το σχολείο. Έχει μειοπικά γυαλιά. Όποιος επιλέγει τους εκπαιδευτικούς θα υπερασπίσει. Θα τους υπερασπίσουμε όλους. Γιατί η ελαστική εργασία σήμερα είναι βασική δομική λογική του συστήματος. Και κάνετε πως δεν το ξέρετε. Ευχαριστούμε πολύ, συναδέλφοι. Να ολοκληρώσω λίγο, συνάδελφε. Λέω λοιπόν ότι αυτό το σχολείο του Φίλη διαλύει ταυτόχρονα και αυτό που βρίσκεται μέσα σε αυτό. Και θα έχουμε κι άλλα, συνάδελφοι. Γιατί για να διαλυθούν οι εργασιακές σχέσεις σημαίνει και μετακινήσεις, σημαίνει και αλλαγές, σημαίνει και πολυνομοσχέδιο που μας το ανακοίνωσε ο Φίλης ότι θα το φέρει μέσα στο φθινόπωρο και θα τα έχει όλα από την αξιολόγηση μέχρι και την αυτοαξιολόγηση μέχρι και πιθανόν κάθε δείκτη προστασίας των εργασιακών σχέσεων του προηγούμενου συστήματος. Και θέλω να πω με μια κουβέντα, να συνειδητοποιήσουμε το μέγεθος της αναδιάρθρωσης και να σταματήσουμε να κάνουμε ιδεολογικά παιχνιδάκια, να κάνουμε πολιτική και κίνημα, αν θέλουμε να είμαστε αποτελεσματικοί σε αυτή την κρίσιμη φάση. Να μην μείνουμε στις καταγγελίες αυτές ή αυτές, χωρίς κανένα πρόγραμμα δράσης, αγωνιστικής αντιπροσωπής. Θα πω μόνο μια κουβέντα, ακούστε συνάδελφοι, για να μην κοροϊδευόμαστε. Κάποιοι χεράκατα βρίσκουν καταφύγιο, και ευχαριστώ πάρα πολύ τον Πρόεδρο που με αφήνει να ολοκληρώσω. Βρίσκουν καταφύγιο στη λαϊκή παγωμάρα. Τους βολεύει. Θα πω μία κουβέντα και μόνο. Όσο γύρω ο πλούτος θα επιβιώνει, όσο θα υπάρχει παλάτι που θα ρίχνει βαριά σκιά στην καλύβα, η ρήξη θα ψυχοψιθυρίζεται στα στόματα. Να σας πω, πριν 15 μέρες, στη Μασσαλία οι εργάτες τραγουδούσαν και πάλι τη διεθνή. Λοιπόν, εμείς θα είμαστε εκεί, με όλες τις δυσκολίες μας, για να κάνουμε το ορματήριο που θα συνεπαίνει τις καρδιές και θα καταδικεί πράξεις, αγώνα και ελπίδες. Ξανά και πάλι στην ιστορία της ανατροπής. Ευχαριστούμε πολύ. Ο συνάδελφος ο Μάγειρας ο Βαγγέλης έχει το λόγο.